Καλημέρα σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς αλλάζουμε φτεράκι σε μία βέργα. Πολλές φορές η ζημιά παθαίνει το φτερό, είναι ανεπανόρθωτη, αλλά ο κορμός της βέργας είναι καλός. Υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Η μία, με ένα τροχό λιένουμε το παλιό φτεράκι και από τη μία πλευρά και από την άλλη, ώστε μπορούμε να το χτυπήσουμε με ένα σφυρί και να φύγει ο πύρος. Η δεύτερη, που αφορά το συγκεκριμένο φτερό που είναι αρκετά χάλια, κοιτάω σίγουρα είναι σπασμένα από μία πλευρά, να δω αν μπορώ να τα αφαιρέσω. Αφαιρέθηκε. Και τώρα θα προχωρήσουμε στο να λιάνουμε τον πύρο, ώστε να μπορέσουμε να το χτυπήσουμε και να φύγει από την παλιά βέργα. Πάμε να δούμε. Όταν ο πύρος έρθει πρόσωπο με το υπόλοιπο σώμα της βέργας, εγώ χρησιμοποιώ ένα κομμάτι κυλοδοκό. Βάζουμε το σουβλί πάνω και αργά αργά αφαιρούμε τον παλιό πύρο. Okay. Πάμε τώρα να δούμε πώς τοποθετούμε το καινούριο. Λοιπόν, αυτή είναι η βέργα μας. Παίρνουμε το φτερό, το τοποθετούμε από την πλευρά που μας αρέσει στη βέργα. Εμένα προσωπικά μου αρέσει να είναι από την πάνω πλευρά της βέργας. Αυτό που δεν ξέρει πολλοί κόσμος είναι ότι το φτεράκι, αναλόγως το αν είναι από την πάνω πλευρά της βέργας ή από την κάτω, καθορίζει και την πορεία της. Δηλαδή τα φτεράκια που μπαίνουν από την κάτω πλευρά της βέργας έχουν την τάση να στέλνουν τη βέργα μας ανυψωτικά. Ενώ αυτά που το έχουν από την πάνω πλευρά της δίνουν μια ελαφριά κλίση προς τα κάτω στο τέλος της βολής. Είναι ότι έχει συνηθίσει ο καθένας. Λοιπόν, το σφυρί που θα χρησιμοποιήσουμε είναι μικρό και έχει σημασία. Τα χτυπήματα που θα γίνουν πάνω στο πύρο δεν θέλουμε να είναι δυνατά. Θέλουμε να είναι απαλά και κυκλικά. Ο πύρος σιγά σιγά θα ζεσταθεί από τα πολλά χτυπήματα, θα μαλακώσει το υλικό του πάνω και θα αρχίσει να κάνει ένα ελαφρύ κεφάλωμα. Ενώ αντιθέτως, άμα χτυπήσουμε με δυνατό σφυρί πολύ έντονα, θα στραβώσει το εσωτερικό της βέργας και είναι κάτι που δεν επιθυμούμε, γιατί μετά θα μειώσει πάλι την διάρκεια ζωής του. Οπότε τα χτυπήματα γίνονται απαλά. Έχουμε πολύ υπομονή, θα μας πάρει αρκετή ώρα. Όπως βλέπετε, μετά από λίγη ώρα, ο πύρος έγινε λίος από πάνω και το πριτσίνωμα είναι σχεδόν τέλειο. Αυτό που εμένα μου αρέσει αρκετά να κάνω είναι να το χτυπάω λίγο παραπάνω, ώστε όταν το φτερό ανοίγει από τα μισά και μετά να μην μπορεί να πέσει κάτω. Έτσι αποφεύγω πολλές φορές το ξεβράχωμα του ψαριού. Άλλοι ψαροντουφεκάδες αρέσκονται στο να κλείνει το φτερό, ώστε αν κάποιο ψάρι βραχώσει να μπορούν να στρίψουν τη βέργα και να την αφαιρέσουν. Το αποτέλεσμα που θα έχει το να χτυπήσουμε λίγο παραπάνω τον πύρο, ώστε να σφίξει το φτεράκι κοντά στη βέργα, και είναι αυτό που σε μένα προσωπικά αρέσει, είναι ότι όπως το φτεράκι είναι ανοιχτό, όταν το κάνουμε το δάχτυλό μας έτσι, όσες φορές και να το κάνουμε, θα μείνει ανοιχτό. Αυτό σημαίνει ότι όταν ένα ψάρι το χτυπήσουμε, ειδικά όσοι ψαρεύουν σε ανοιχτό νερό, πολλές φορές έχουν την τάση να πάνε προς τα πάνω. Όταν πάνε προς τα πάνω, το φτεράκι κλείνει, με αποτέλεσμα να έχω χάσει κατά παρελθόν ψάρια. Όσες φορές το έχω κάνει αυτό, είμαι σίγουρος ότι ό,τι και να κάνει το ψάρι, ό,τι και να κάνουμε, ό,τι και να χτυπήσουμε, το φτερό δεν κλείνει. Σε μένα αρέσει πολύ αυτό. Καλή σας μέρα. Μες στο βυθό σου να βρεθώ, να αγαπηθώ, να λυτρωθώ.